Καλημέρα σε όλους μας. Χαιρόμαστε που μπορούμε να είμαστε μαζί. Σήμερα διαβάζουμε από το Ψαλμό 11 την πρόσκληση για λατρεία. Ο Κύριος βρίσκεται εδώ στον Άγιο του Ναό. Δεν ξέρω αν έχετε πρόβλημα. Ο Κύριος βρίσκεται παντού. Είναι πανταχού παρόν. Αλλά κατά ιδιαίτερο τρόπο νιώθουμε την παρουσία Του όταν μαζευόμαστε με τα παιδιά Του. Είμαστε η οικογένεια του Θεού. Έτσι, οπότε ο Κύριος βρίσκεται εδώ, βρίσκεται στα σπίτια μας, βρίσκεται στις καρδιές μας. Όμως το θρόνο Του στον ουρανό τον έχει. Βλέπουν τα μάτια Του και τους ανθρώπους ερευνούν τα βλεφαρά Του. Τον δίκαιο και τον ασεβή ο Κύριος εξετάζει και εκείνον αποστρέφεται που το άδικο αγαπάει. Στους ασεβείς θα ρίξει θεομηνίες, συμφορές, θιάφη, φωτιά και φλογισμένος άνεμος θα είναι η απολαβή τους. Ο Κύριος είναι δίκαιος, η δικαιοσύνη αγαπά και ο τίμιος θα ζει κοντά σε εκείνον. Και ερχόμαστε σήμερα, θέλουμε να λατρεύσουμε τον Κύριο. Αλλά ποιος είναι ο Κύριος τον οποίο λατρεύουμε? Είναι ο πλάστης μας, είναι ο δημιουργός του σύμπαντος, είναι ο δίκαιος, είναι εκείνος που αγαπάει τη δικαιοσύνη, είναι εκείνος που καταλαβαίνει το COVID και τους περιορισμούς και την ανεργία και την οικονομική δυσχέρεια. Τα καταλαβαίνει όλα αυτά. Κι όμως μας αγαπάει και είναι κοντά μας. Ας ετοιμαστούμε τώρα να ακούσουμε την ανάγνωση από το Λόγο του Θεού. Η ανάγνωση είναι από την προς Ρωμαίους επιστολή, κεφάλαιο 15, εδάφια 1 έως 13. Όσοι έχουμε δυνατή πίστη, οφείλουμε να ανεχόμαστε τις αδυναμίες αυτών που έχουν αδύναμη πίστη και να μην κάνουμε ό,τι αρέσει σε εμάς. Η συμπεριφορά του καθενός μας να είναι αρεστή στο πλησίον, ώστε να τον βοηθάει να προκόβει στο αγαθό και έτσι να συντελεί στην οικοδομή της Εκκλησίας. Άλλωστε και ο Χριστός δεν έζησε για να ευαρεστήσει τον εαυτό του, αλλά όπως λέει η Γραφή, «Ήβρις όσων σε έβριζαν, Θεέ, έπεσαν πάνω μου». Να ξέρετε ότι όσα γράφτηκαν στις Γραφές έχουν γραφτεί για να μας διδάσκουν. Έτσι, με την υπομονή και την ενθάρρυνση που μας δίνει η Γραφή, θα στηριχτεί η ελπίδα μας. Ήθε ο Θεός που χαρίζει την υπομονή και την ενθάρρυνση να σας δώσει την ομόνοια σύμφωνα με το θέλημα του Ιησού, Χριστού. Έτσι, όλοι μαζί με μια φωνή, θα δοξάζετε τον Θεό, τον Πατέρα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Η παγκόσμια δοξολογία στον Θεό. Να δέχεστε ο ένας τον άλλον, όπως δέχτηκε και εσάς ο Χριστός, για να δοξάζεται ο Θεός. Και εννοώ το εξής. Ο Ιησούς Χριστός έφτασε ως το σημείο να γίνει υπηρέτης του Ιουδαϊκού λαού για να αποδειχθεί πως ο Θεός τηρεί τις υποσχέσεις του. Στο πρόσωπό του εκπληρώθηκαν οι υποσχέσεις που είχαν δοθεί στους προπάτορές μας και χάρη σε αυτόν δόξασαν τον Θεό για την ευσπλαχνία του και οι άλλοι λαοί. Όπως λέει η Γραφή, «Γι' αυτό θα σε υμνήσω, Κύριε, ανάμεσα στους άλλους λαούς και θα ψάλω το όνομά σου». Και σε άλλο σημείο λέει, «Χαρείτε μαζί με το λαό του Θεού και οι άλλοι λαοί». Αλλού πάλι λέει, «Υμνείτε τον Κύριο όλα τα έθνη, δοξάστε τον όλοι οι λαοί». Και ο Ισαΐας λέει κι αυτός, «Θα έρθει ο απόγονος του Ιεσέ, θα εμφανιστεί για να εξουσιάσει λαούς. Σε αυτόν θα στηρίξουν τα έθνη την ελπίδα τους». Ο Θεός της ελπίδας να σας γεμίσει με κάθε λογής χαρά και ειρήνη που δίνει η πίστη, για να έχετε περίσσια ελπίδα με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Αυτός είναι ο λόγος του Κυρίου. Two weeks ago, we were in Romans 14, Πριν από 2 εβδομάδες βρισκόμαστε στο 14ο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους επιστολής. and Paul is teaching the Roman church how to get along with new believers in the church. Και ο Παύλος διδάσκει στην Εκκλησία της Ρώμης πώς να τα καταφέρουμε να συμπεριφερθούμε προς τους καινούριους πιστούς μέσα στην Εκκλησία. Some of these new believers were Jewish, Μερικοί από τους καινούριους πιστούς ήταν Εβραίοι. and like all of us, they brought with them their past. Και όπως όλοι μας φέρνουμε το παρελθόν μας, έτσι και αυτοί. And especially their clean laws. Και ειδικά τους νόμους για καθαριότητα στο φαγητό.
which foods were okay to eat, Ποια φαγητά επιτρέπεται να φάμε, were they prepared properly, αν είχαν προετοιμαστεί κατάλληλα, were they kosher. αν ήταν kosher, δηλαδή καθαρά. And so we had talked about how many of them just decided to not eat meat. Και είπαμε ότι μερικοί είχαν αποφασίσει ότι δεν θα φάνε κρέας. Even though Jesus had already declared all foods okay. Αν και ο Ιησούς ήδη έχει διακηρύξει ότι όλα τα φαγητά είναι εντάξει. These new Jewish believers just weren't there yet. Αυτοί οι καινούριοι Ιουδαίοι πιστοί δεν είχαν φτάσει εκεί ακόμα. It bothered their conscience. Ενοχλούσε την συνείδησή τους. But some of the other believers in the church, Μερικοί από τους άλλους πιστούς όμως στην Εκκλησία, maybe Jews who had been Christians for a long time, ίσως Εβραίοι που ήταν πιστοί αρκετά χρόνια, or maybe Gentiles who never knew such laws, ίσως εθνικοί που δεν ήξεραν ποτέ τέτοιους νόμους, they were judging them for having this hang-up. αυτοί τους έκριναν ότι είχαν μια τόσο περιοριστική νοοτροπία. They told the Jewish believers, these new Jewish believers, just to get over it. Και αυτοί έλεγαν στους καινούριους αυτούς Ιουδαίους πιστούς, ξεπεράστε το. But some new believers were Gentiles Οι μερικοί καινούριοι πιστοί όμως ήταν εθνικοί, who brought with them their hang-ups. που έφεραν μαζί τους και τις δικές τους ιδιοτροπίες. And they were former pagans, idol worshippers. Και αυτοί ήταν προηγουμένως ήταν ειδωλολάτρες. And they knew that meat was sacrificed to these idols. Και αυτοί ήξεραν ότι το κρέας προσφέρεται σαν θυσία στα είδωλα. And what was left over was made for sale in the market. Και ό,τι περίσσευε από τα ειδωλόθητα πουλιόταν στην κρεαταγορά. And they were afraid of eating this meat Και αυτοί φοβόντουσαν να τρώνε αυτό το κρέας. because they knew it had been sacrificed to idols. Επειδή ήξεραν ότι είχε συμμετάσχει σε ειδωλατρική θυσία. So they just decided not to eat meat. Και έτσι αποφάσισαν να μην φάνε καθόλου κρέας. They were not there yet. Δεν είχαν φτάσει εκεί ακόμα. Their conscience bothered them. Η συνείδησή τους ενόχλησε. But some of the other older believers in the church, Μερικοί από τους άλλους πιστούς στην Εκκλησία που ήταν πιο προχωρημένοι, especially Jews, ειδικά οι Ιουδαίοι, said that's silly τους έλεγαν είναι χαζομάρα αυτά. because we Jews know there's no such thing as real other gods or idols. Επειδή εμείς σαν Ιουδαίοι ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν άλλοι θεοί, είναι είδωλα. So what is Paul's advice to us? Έτσι, ποια είναι η συμβουλή του Αποστόλου Παύλου σε εμάς? Paul says in each case these believers who do not have these issues Ο Παύλος λέει ότι σε κάθε περίπτωση η συμπεριφορά των πιστών που δεν έχουν αυτά τα ζητήματα should not judge the believers who do have these issues. δεν πρέπει να κρίνουν αυτούς που έχουν αυτά τα ζητήματα. If something offends their conscience, be kind to them. Αν κάτι προσβάλλει τη συνείδησή τους, να τους φέρεστε με καλοσύνη. In fact, the older, more mature believers are to do everything they can not to offend them. Οι πιο όριμοι, οι πιο ηλικιωμένοι πιστοί θα πρέπει να κάνουν ό,τι μπορούν να μην προσβάλλουν τους καινούριους πιστούς. So today in chapter 15, Paul tells us why he says this. Και έτσι σήμερα στο κεφάλαιο 15 ο Παύλος μας λέει γιατί τα λέει αυτά. In verse 1 of chapter 15, Στο πρώτο εδάφιο he says, "Now we who are strong ought to bear the weaknesses of those without strength and not just please ourselves." Μας λέει όσοι έχουμε δυνατή πίστη οφείλουμε να ανεχόμαστε τις αδυναμίες αυτών που έχουν αδύναμη πίστη και να μην κάνουμε ό,τι αρέσει σε εμάς. Why do this? Γιατί να το κάνουμε αυτό? Well, because this is what Jesus did. Επειδή αυτό έκανε ο Ιησούς. Verse 3 even says, Christ did not please himself. Στο τρίτο εδάφιο λέει άλλωστε ο Χριστός δεν έζησε για να ευχαριστήσει τον εαυτό του. And then Paul quotes Psalm 69. Και μετά ξεσηκώνει μια παραπομπή από το Ψαλμό 69. The reproaches of those who reproached you fell on me. Λέει οι ύβρις όσων σε έβριζαν Θεέ έπεσαν επάνω σε μένα. This is meant to cause us to persevere. Αυτό έχει σκοπό να
προκαλέσει σε εμάς την επιθυμία να επιμένουμε. Because Romans 5 says that God showed how much he loved us Επειδή στην προς Ρωμαίους 5 μας λέει ότι ο Θεός έδειξε το πόσο πολύ μας αγαπάει, that while we were still sinners, στο ότι όταν ήμασταν ακόμα αμαρτωλοί, while we deserved that reproach, ενώ δικαιούμασταν εμείς την απέχθεια του Θεού, Jesus died for us. και όμως ο Ιησούς πέθανε για μας. God accepted us when we were weak. Ο Θεός μας δέχτηκε όταν εμείς ήμασταν αδύναμοι. All of our hang-ups when we became Christians. Όλες οι ιδιοτροπίες όταν γίναμε πιστοί. Some of us came from wild backgrounds. Μερικοί από εμάς ήρθαμε από πολύ άγριο τρόπο ζωής. Some of us came from very secular backgrounds. Μερικοί από εμάς προήρθαμε από πολύ κοσμικό, εκκοσμικισμένο τρόπο ζωής. And it was a matter of letting go of some things maybe. Και ήταν ζήτημα ίσως ότι έπρεπε να παρατήσουμε ορισμένα πράγματα. But others of us came from very religious backgrounds. Άλλοι όμως προήρθαμε από πολύ θρησκευόμενο παρελθόν. And it was a matter of breaking free. Και έπρεπε εμείς να ελευθερωθούμε. All of us came with our hang-ups. Όλοι μας ήρθαμε με τις ιδιοτροπίες μας. It's good for us to say to ourselves each day, I am messed up. Είναι καλό να πούμε ο καθένας μας κάθε μέρα στον εαυτό μας, εγώ είμαι δυσλειτουργικός. We should have a sign outside of our door. Πρέπει να έχουμε μια επιγραφή έξω από την πόρτα μας. Only messed up people allowed in here. Μόνο δυσλειτουργικοί επιτρέπεται να μπουν μέσα εδώ. But God accepts us. Αλλά μας αποδέχεται ο Θεός. And we should do the same for others. Και πρέπει εμείς να κάνουμε το ίδιο για άλλους. Even if it means that we have to do certain things. Ακόμα αν σημαίνει αυτό ότι πρέπει να κάνουμε ορισμένα πράγματα. For some of us, that means covering up our tattoo. Για μερικούς ίσως σημαίνει ότι θα καλύψουμε τα τατουάζ. For others of us, it means biting our tongue when we see a tattoo. Για άλλους ίσως χρειάζεται να δαγκώσουμε τη γλώσσα όταν βλέπουμε ένα τατουάζ. It's not always pleasant to deny ourselves, Δεν είναι πάντοτε ευχάριστο να αρνηθούμε τον εαυτό μας. but we should for the sake of others. Αλλά πρέπει να το κάνουμε για χάρη των άλλων. When we have a new visitor come into our church, Όταν μπαίνει ένας καινούριος επισκέπτης στην εκκλησία μας and maybe they look a little different. και ίσως μοιάζουν λίγο διαφορετικοί. Maybe you can think you tell right away they're not believers. Ίσως καταλαβαίνεις αμέσως ότι δεν είναι αυτός ο άνθρωπος πιστός. I encourage all of us to give them the benefit of the doubt. Εγώ ενθαρρύνω όλους μας να τους αποδεχθούμε και να μην τους κρίνουμε. Treat them as if the Lord has brought them into our presence for a reason. Να τους αντιμετωπίσουμε σαν να τους έχει φέρει ο Κύριος στην παρουσία μας για κάποιο λόγο. And he's put something inside you to share with them. Και έχει βάλει μέσα σε σένα κάτι που μπορείς να μοιραστείς μαζί τους. We don't want to drive away sinners. Δεν θέλουμε να διώξουμε αμαρτωλούς. We want to hang out with them. Θέλουμε να κάνουμε παρέα με αμαρτωλούς. And also we are sinners too. Και εμείς οι ίδιοι είμαστε αμαρτωλοί. So this builds up unity and holiness in the body of Christ. Αυτό οικοδομεί ενότητα και αγιοσύνη μέσα στο σώμα του Χριστού. This is why we who are believers should not judge others. Γι' αυτό εμείς που είμαστε πιστοί δεν πρέπει να κρίνουμε άλλους. We should not judge other believers who might smoke Δεν πρέπει να κρίνουμε εμείς άλλους πιστούς που μπορεί, ας πούμε, να καπνίζουν or have body piercings ή να έχουν τρυπήματα στο σώμα or tattoos or whatever. ή τατουάζ ή οτιδήποτε άλλο. None of these things matter in salvation. Κανένα από αυτά τα πράγματα δεν έχει σημασία ως προς την σωτηρία. On the other hand, Απ' την άλλη μεριά there are very mature believers υπάρχουν πολλοί όριμοι χριστιανοί who have tattoos που έχουν τατουάζ and body piercings, και τρυπήματα, who smoke cigars. που καπνίζουν πουρα. And you know that there are weaker believers who think if you do these things, you're not a Christian. Και υπάρχουν και πιο ασθενείς πιστοί που πιστεύουν ότι αν κάνεις αυτά τα πράγματα δεν είσαι χριστιανός. What do you do if you're one of those Christians? Τι θα κάνεις αν τυχαίνει να είσαι ένας τέτοιος?
You cover up the tattoos. Θα σκεπάζεις, You take out the nose ring. βγάζεις το σκουλαρίκι από την μύτη And you smoke at another time. και καπνίζεις κάποια άλλη στιγμή. Because you don't want to offend anybody. Επειδή δεν θέλεις να προσβάλλεις κάποιον. You want to build up the body of Christ. Θέλεις να οικοδομήσεις το σώμα του Χριστού. Now, some people might say, but wait a minute. Μπορεί κάποιος να πει, για στάσου ένα λεπτό. Why am I doing this? Γιατί τα κάνω αυτά? Am I not free to do as I please? Δεν είμαι ελεύθερος να κάνω ό,τι νομίζω ότι είναι σωστό? Am I not being true to myself? Εγώ μήπως δεν είμαι ακέραιος, αληθινός με τον εαυτό μου? Am I not being a hypocrite? Μήπως κάνω εγώ υποκρισία? Just because certain people walk in the room, I change my behavior. Επειδή μπαίνει κάποιος άλλος στο δωμάτιο, αλλάζω τη συμπεριφορά μου. The real question is, don't I have the right to do as I please? Η πραγματική ερώτηση είναι, έχω το δικαίωμα να κάνω ό,τι μου αρέσει? Can't I dress like I want? Δεν μπορώ να ντυθώ όπως θέλω? Express myself how I want? Δεν μπορώ να εκφραστώ έτσι όπως θέλω? And here is the answer. Και να, εδώ είναι η απάντηση. And this is the point. Και αυτό είναι το σημείο. No, Όχι, you cannot. δεν μπορείς. Because as a Christian, you have been bought with a price. Επειδή σαν πιστός έχεις αγοραστεί με ένα τίμημα. You are not your own. Δεν ανήκεις πια στον εαυτόν σου. You've been bought with a price. Έχεις αγοραστεί με τίμημα. You have been ransomed Έχεις απολυτρωθεί from a horrible death από ένα φρικτό θάνατο to new life. σε μια καινούρια ζωή. You have been adopted into a majestic family Έχεις υιοθετηθεί μέσα σε μια βασιλική οικογένεια at a very great price. σε μεγάλο κόστος. Therefore, we are not our own. Κατά συνέπεια δεν ανήκουμε στον εαυτό μας. But yet, as we find when we submit to God, Αλλά καθώς διαπιστώνουμε όταν υποτασσόμαστε στο Θεό, that we become more and more like Him, γεννόμαστε πιο πολύ μοιάζουμε με τον Θεό. and that we do become slaves of righteousness, Και γεννόμαστε πια σκλάβοι της δικαιοσύνης. we also become free. Αλλά και ελευθερωνόμαστε. Free to worship God, Ελεύθεροι να λατρεύσουμε τον Θεό, our Creator. τον Δημιουργό μας. And joy and peace come into us. Και έρχονται μέσα μας χαρά και ειρήνη. Therefore, accept one another, Συνεπώς, αποδεχόμαστε ο ένας τον άλλον, just as Jesus accepted us. όπως αποδέχθηκε εμάς ο Ιησούς Χριστός. Verse 8 says he became a servant to the Jews on behalf of God. Το 8 εδάφιο λέει ότι έγινε υπηρέτης του Ιουδαϊκού λαού εκ μέρους του Θεού. To prove that he's keeping his promises that he made to Abraham. Για να αποδείξει ότι κρατάει τις υποσχέσεις που έκανε ο Θεός στον Αβραάμ. That promise was Jesus. Αυτή η υπόσχεση ήταν ο Ιησούς. And that promise was extended to you and to me in this room. Και αυτή η υπόσχεση δόθηκε σε εσένα και σε μένα σε αυτό το δωμάτιο. This morning, this is a Gentile church. Σήμερα το πρωί, αυτή είναι μια εθνική εκκλησία. We are a bunch of Gentiles worshiping God. Είμαστε εμείς από τους ειδωλολάτρες εθνικούς που λατρεύουμε τον Θεό. This was all done so that one day every tongue would confess Αυτά όλα έχουν γίνει ώστε μία μέρα κάθε γλώσσα θα ομολογεί and would bow down και θα προσκυνήσει and worship Jesus. και θα λατρεύσει τον Ιησού. We are not our own. Δεν ανήκουμε στον εαυτό μας. We are bought with a price. Αγοραστήκαμε πλέον με τίμημα. Strengthen his church Θα ενδυναμώσουμε την εκκλησία του and so bring glory to his name. και έτσι να φέρουμε δόξα στο όνομα του Κυρίου. Amen.